να μεταφέρω αυτά που έχει η καρδιά μου και να πω ότι αυτό το οποίο είδα είναι ότι έχουμε μέλλον. Είδα μόνο νιάτα, μόνο παιδιά, τόσες λιτανίες, τόσες πανηγύρις, εκδηλώσεις, αιμοδοσίες, φιλανθρωπικό έργο, παντού τα νιάτα. Και πάνω σε αυτά τα νιάτα επενδύουμε και χτίζουμε. Όσο και να θέλουν κάποιοι, και εμένα και τα νιάτα και τον καθέναν και πολύ περισσότερο, τον αρχαιότερο θεσμό που είναι η οικογένεια, όσο και να θέλουν να τα ακυρώσουν. Μια ερώτηση. Πού είδαμε την Εκκλησία, την Ορθόδοξη εδώ στην Ελλάδα? Πού την είδαμε να μας κάνει κακό? Αν είσαι ελεύθερος, αυτό οφείλεται σε αυτό εδώ το τιμημένο το ράσο. Οφείλεται στην Εκκλησία. Και αυτή η Εκκλησία, πιστεύω, 100% θα συνεχίσει να κρατήσει την ταυτότητά μας. Την Ορθόδοξη, αλλά και την ελληνική, την εθνική. Να εκφράσω δημοσίως τη λύπη μου για όλα όσα ψήφισαν πριν από λίγες ημέρες στο Ελληνικό Κοινοβούλιο. Λυπάμαι που κάποιοι οποίοι ζήτησαν την τιμία ψήφο τη δική μας, δεν τη σεβάστηκαν στο Ελληνικό Κοινοβούλιο όταν το 99,8% των Ελλήνων, όταν ρωτήθηκε ποια είναι η άποψή σας, είπαν όλοι όχι. Βουλή, μέσα εκεί σημαίνει το ότι εσύ ο βουλευτής έχεις το λόγο μου στο Κοινοβούλιο. Δεν με σεβάστηκες. Ακόμη δεν έχω πάθει αμνησία και δεν εννοώ εγώ, ο Μητροπολίτης Χρυσόστομος. Εννοώ τον κάθε Έλληνα. Και αυτό ας το ακούσει ο καθένας, δεν είναι απειλή, αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα. Έχουν χαράξει τη μοίρα της πατρίδος. Σίγουρα αύριο αυτή δεν θα είναι στο τιμόνι της χώρας. Ποιος είσαι εσύ που το λες? Ο τελευταίος. Αλλά αυτό θα γίνει. Αλλά ποιο είναι το μέλλον? Είπα κάτι στα παιδιά που τιμήθηκα, ότι η τροφός του έθνους, η μάνα της πατρίδος, η Ορθόδοξη Εκκλησία είναι δίπλα σας. Και θα είμαστε με όποιες δυνάμεις και καταστάσεις έχουμε να αντιμετωπίσουμε. Είμαστε στην πρώτη γραμμή και αυτό δεν είναι εγωιστικό. Δεν θέλω να πω περισσότερα. 2 άσματα θα πούν τα παιδιά μας. Το ένα έχει την ανάμνηση στις αλυσμόνητες πατρίδες που δεν μπήκε τυχαία, αλλά στοχευμένα το τραγούδι αυτό, να ήμουνα για λίγο εκεί. Να θυμηθούμε ξανά πρόσωπα που ζουν ακόμα και άλλα που έχουν πια χαθεί. Σμύρνη μου, κόρη, μάνα μου, γλυκιά μου. Και το άλλο που θα το πούν τα παιδιά χωρίς μουσική, ο αετός, η Ελλάδα ενωμένη, σαν αετός ψηλά πετά. Κι είναι γραμμένο στα φτερά της χαίρε, χαίρε ελευθεριά. Το πιστεύω ακράδαντα. Όπως αυτά που είπα, τα πιστεύει και αυτός που τα έχει γράψει, ο κύριος Πανουδάκης. Ενωμένοι με τον Χριστό μας, εμείς θα προχωρήσουμε. Τώρα, όσοι θέλησαν και θέλουν εμένα και τον καθένα να μας ρίχνουν τις φαλιάρες, τις γροθιές και τις κλωτσιές, θεωρώντας ότι είμαστε και είμαι τίποτα, απλά έχω να πω με χαμόγελο καρδιακό, βοήθειά σας. 2.000 χρόνια πέρασαν και ο γλυκύτατος Ιησούς είναι εδώ, με τους διωγμούς, με τον ευτελισμό, με την απαξίωση, με τις φυλακές, με τους θανάτους που έκαναν στους χριστιανούς. Συνεχίζουμε. Να έχετε δύναμη. Καλό τριώδιο. Καλή δύναμη και να ευχαριστήσω από τα βάθη της καρδιάς μου τον πατέρα Μιχαήλ που για μία ακόμη φορά κάθισε ημερόνυχτα για να στήσει όλο αυτό μαζί με την κυρία Ευαγγελία Ψαρωμάτη, τη διευθύντρια των κατηχητικών, καθώς και τον πατέρα Μανθαίο. Είναι εθελοντές οι οποίοι πραγματικά θυσιάζονται και εκφράζω δημοσίως αυτό το ευχαριστώ που δεν το θέλουν, αλλά από εμένα είναι υποχρέωση. Καλή δύναμη. Παιδιά, σας ακούμε.